Χαίρετε φίλες και φίλοι, εδώ από, από το κλειστό του Περιστέριου, όπου απόψε για την 21η αγωνιστική της Development League οι Escapers αντιμετωπίζουν τους Dreamers. Το παιχνίδι ξεκινάει με τους Escapers να έχουν την πρώτη κατοχή. Να έχει για δύο πόντους, το οποίο δεν θα καταλήξει στον στόχο. Μανασής κατεβάζει για τους Dreamers. Οι Escapers αποδεινία με ρεκόρ 14-4, βρίσκονται στην δεύτερη θέση, ενώ από την άλλη οι Dreamers είναι πέμπτη με 11-8 ρεκόρ. Άνοιξαν και το σκορ οι φιλοξενούμενοι για το 0-2. Πρώτο καλάθι λοιπόν στην αναμέτρηση. Τάγκας πήρε στα δεξιά και με τον Δεπάστα, και πάλι Τάγκας για 2. Με άστοχο το σούτ του μαζεύει ο Κούρι. Φτάσε κοντά ο Λενίτσας, άφησε έξω, Μανασής εκτελεί για 3, δεν είναι καλό το σούτ. Κούρι όμως ανανεώνει. Μανασής προσπάθεια για 3. Τάγκας, ωραία η πάσα του. Θα γυρίσει και θα σκοράρει στην συνέχεια ο Καζαναστάσης για το 2-2. Μανασής από κοντά δεν μπορεί. Ο Σαντέλος μαζεύει. Με ευκαιρία για τους Ρόζους, αδύναμο το τελείωμα από τον Παναγόπουλο. Σιωκάς γυρίζει. Θα φτάσει μόνος του μέχρι την αντίπαλη ρακέτα. Κράτησε την μπάλα στην κατοχή του, επέλεξε να επιτεθεί ο ίδιος και βρήκε τελικά τον δρόμο προς το καλάθι για το 4-2. Ανασής. Και το καλάθι για τους Dreamers. Ταγκάς. Κρατάει. Μπάλα στην κορυφή. Στα χέρια του Δεπάστα. Ποιος θα σηκωθεί υπό πίεση. Δεν μπαίνει το καλάθι. Παραμένει το 4-2. Μανασής κατεβάζει. Ψάχνει επιλογές λίγο απέναντι. Με συμπαίκτη του άστοχο το τρίποντο όμως από τον Κούριχ. Σιωκάς. Πιέζεται από 2, είναι και ο Μανασής εκεί να δώσει βοήθεια στην άμυνα. Δεπάστας. Πέρασε ανάμεσα από 2. Ξεφύγει από την πίεση και κέρδισε και το φάουλ. Έφτασε στον Σιωκά. Έφτασε στα αριστερά. Θα αναστάσεις, εκτελεί και βρίσκει στόχο. 6-2. Μανασής. Περιμένει κινήσεις. Αλλά έφτασε στον Κούρι. Δεν μπορεί να περάσει. Τώρα σταματάει την τρίπλα. Έχει τον Μανασή. 5 δευτερόλεπτα ακόμα για τους Ρόζ. Πατάει γερά, σηκώνεται, θα κερδίσει τις δύο βολές. Θα μέτρα και το καλάθι αν έμπαινε. Δεν μπήκε όμως και έχουμε δύο βολές για το παίχτη των Dreamers. Και η δεύτερη για το 6-4. Ο
σηκώνεται για δύο. Και στο τέλος είναι εκεί να μαζέψει το rebound. Μπαλά στη γωνία. Επιχειρήσει ένα για δύο πόντους ο Παναγόπουλος, δεν βρήκε στόχο. Στην άλλη πλευρά ο Σιώπκας. Πολύ καλή άμυνα από τον Μανασί, του πήρε και την μπάλα. Σαν τέλος. Θέλει να βρει και πάλι τον Μανασί. Δεν έρχεται το καλάθι, δεν έρχεται ούτε για το φάουλ για τον Μανασί, ήταν καθαρή άμυνα. Σύμφωνα με τους ρέφερι, η κατοχή είναι και πάλι όμως για τους Dreamers. Κωνσταντέλος στα 10. Σταματάει την τρίπλα, βρήκε τον Μανασί, 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Για δύο πόντους μέσα. 6 όλα ισοφαρίζουν οι φιλοξενούμενοι με τον Μανασί. Για 20 ακόμα για το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Σάγκας οργανώνει. Βγήκε και πήρε ο Φράγκος. Πάσα στην γωνία, δε πάστας για δύο. Θετικό rebound για τους Escapers. Παρακινδυνευμένη πάσα, όμως παραμένουν στην επίθεση οι Escapers. Σιώπκας δεν βρίσκει στόχο. Κρατάει. Παίρνει και το σκρίνι από τον Παναγόπουλο. Φτάνει κοντά. Δεν μπορεί να τελειώσει την φάση με το αριστερό lay-up. Στοκάς. Ωραία κίνηση. Έφτασε κοντά και σκόραρε και όλα αυτά. Έκανε όλα ολομόναχος. 8-6. Αλλά κατέληξε εκτός. Να έχουμε και διακοπή τώρα για time out. Συνέχεια στο μάτς. Με τους Escapers να προηγούνται 8-6. Και να έχουμε και την κατοχή τώρα. Τελή για τρεις, αλλά δεν βρίσκει στόχο. Ο Κυπλετζής, μπάλα όμως είναι και πάλι στα δικά του χέρια. Γυρίζει εκεί, αστοχή ο Μπρακάς. Σαν τέλος. Άφησε την πάσα δίπλα του στον Μπαλάτσο. Πάλι Κωνσταντέλος στα 7 δευτερόλεπτα, κρατάει την μπάλα, δεν θα την κρατήσουν για πολύ καθώς ήρθε ο Φράγκος και έκλεψε. Και στην άλλη πλευρά θα κοπεί, αλλά υπάρχει φάουλ. Ναι, στο 15 έχει κάνει το φάουλ καθώς ο Λενίτσας. Έκανε το φάουλ τώρα. Τώρα ψάχνουμε με εμφάνιση για τον Λαϊνιώτη, καθώς θα μπερδεύεται με τους με τους αντιπάλους. Τώρα αλλάζουν εμφανίσεις οι παίχτες των Escapers. Οπότε θα έχουμε γαλάζιο πλέον για τους Escapers από εδώ και πέρα. Έξω πρώτη βολή. Εκτελείται και την δεύτερη ο Φράγκος, αλλά είναι και αυτή η αστοχή. Δεν αλλάζει το 8-6. Μπαλά στα χέρια Μπαλάτσου, θα χάσει όμως. Θα βγει στον ευνηδιασμό. Θα φτάσει μέχρι το lay από Τσιγκλίτσης, αλλά έχουμε σφύριγμα. Δεν έχω καταλάβει τι έχει δοθεί. Τεχνική ποινή έχει δοθεί
τον Κοντό, ο οποίος έκανε επίτηδες τον θόρυβο στο παρκέ με τα πόδια του για να αγχώσει τον αντίπαλό του, και αυτό πλέον τιμωρείται με τεχνική ποινή. Αστοχή στην βολή ο Τσιγκλητσής. Κατοχή είναι και πάλι για τους σκέπερς, όχι τελικά για τους Dreamers. Ήρος λοιπόν στην επίθεση, με 3 λεπτά να απομένουν ακόμα στην πρώτη περίοδο. Κοντός προσπαθεί να βρει λίγο χώρο, δεν τον βρήκε. Μπάλα έξω στον Βαζούρα. 6 δευτερόλεπτα, Λαϊνιώτης. Στα 4-3 τώρα. Κοντός θα πρέπει να πάρει ένα σκοτωμένο σουτ. Η μπάλα δεν βρήκε έξω Στεφάνη. Το rebound όμως πάει στα χέρια των Γαλάζιων. Αλλά θα γίνει το λάθος τελικά από τον Βρακά. Και έτσι γρήγορα επιστρέφουν και πάλι στην επίθεση οι Dreamers. Σαν τέλος φύνει στον Βαζούρα. Το φλότερ από εκείνον δεν βρίσκει στόχο. Είναι ο Βρακάς. Βαλά, που θα πάει στα χέρια του Κωνσταντέλου, ο οποίος θα κάνει μια παρακινδυνευμένη πάσα. Προλάβει ο Βρακάς. 5 δευτερόλεπτα όμως, θα εκτελέσει από αρκετά μακριά και θα το βάλει όμως. 11-6. Τι έβαλε ο Βρακάς εδώ, στο σπίτι του. Στο συν 5. Για να γαλάζει. Θέλει να απαντήσει ο Βαζούρας, δεν θα τα καταφέρει. Μπάλα στην κορυφή στον Καζαναστάση. Βρακάς. Έτσι με πλάτη ο Πουμάς. Θα σηκωθεί, θα σκοράρει για το 13-6. Στους 7 από τους πλέον ανεβαίνει η διαφορά. 1,5 λεπτό πριν το φινάλι της πρώτης περίοδου. Λαϊνιώτης. Και ο Κωνσταντέλος. Σηκώθηκε μπροστά από τον αντίπαλό του, καθαρίζει την φάση ο Κοσμάς. Μπάλα φτάνει έξω στον Φράγκο. Καζαναστάσεις τώρα. Ζητάει και παίρνει ο Τσιγκλητσής. Θα πάει προς τα μέσα, ανάμεσα στην πολυκοσμία, δεν μπορεί να βρει το καλάθι. Λαϊνιώτης κατεβάζει το χέρι του στη συνέχεια και κάνει το φάουλ στον Κοσμά. Έχουμε βολές λοιπόν για τον ψηλό των Escapers. Κοντός. Τελευταία 54 δευτερόλεπτα στην πρώτη περίοδο. Βαζούρας. Το σκορ έμεινε στο 13-6. Λαϊνιώτης. Ποστάρι μαζί μέσα τον αντίπαλό, το ανάποδο lay-up δεν θα φέρει αποτέλεσμα. Βρακάς επιχειρεί μια μακρινή πάσα. Θα γίνει το λάθος στην συνέχεια από τον Στρεμιέτσι. Στρεμιέτσι, με συγχωρείτε. Δεν μπόρεσε να βρει και πάλι τον Τσιγκλητζή. Κοντός. Ο Λαϊνιώτης θέλει να πάει κοντά. Έχει δεχτεί το φάουλ από τον Κοσμά. 28 δευτερόλεπτα ακόμα στην περίοδο. Αυτό είναι το δεύτερο ομαδικό για τους γηπεδούχους. 4 παιχνίδια έχουν οι Dreamers. Βαζούρας θα έχει συμπαίκτη. Λαϊνιώτης αφήνει στον Κοντό. Κούριχ προσποιείται. Πάλι Λαϊνιώτης. 4 δευτερόλεπτα ακόμα. Δεν είναι καλή εκτέλεση. Βγήκε η άμυνα και τώρα έχουν μια ολόκληρη επίθεση οι Escapers. Βρακάς. Πυροδεπάστα στο αυσί και πάλι.
πιέστηκε. Παρακινδυνευμένη πάση, η οποία όμως έφτασε στον Κοσμά. Πρόλαβε το ρολόι, δεν βρήκε στόχο. Και τελειώνει το πρώτο δεκάλεπτο με το σκορ στο 13-6. Ξεκινάει και η δεύτερη περίοδος μόλις. Με το σκορ στο 13-6. Προηγούνται οι Escapers επί των Dreamers. Η διαστή άμυνα από τους Γαλάζιους, οι οποίοι είναι τώρα στην επίθεση με τον TGG. Με περάσει η πάσα του Βρακά, όπου ρίχνει αντέδραση σωστά. Θα δω 14 λεπτά τώρα το ρολόι για την επίθεση των Escapers. Ο Κοσμάς σηκώνεται μπροστά τον Λαϊνιώτη, βρίσκει σίδερο, ο ίδιος όμως παίρνει το rebound και θα βρει την λύση στη δεύτερη ευκαιρία του. 15-6. Κουρίκ στον Μαζούρα. Σαν τέλος είναι στο πλάι, γιατί μου θα περάσει και πάλι στα μάτια τους Dreamers. Λαϊνιώτης πήρε και εκτέλεσε, αλλά δεν το βάλε ο Παναγόπουλος, έβαλε παραπάνω δύναμη στην εκτέλεσή του. Και παραμένει στους 6 πόντους η φιλοξενούμενη. Τώρα θα πάρει ο Παναγόπουλος μετά την αυτή την προσπάθεια του De Pasta. Μαζούρας με το screen. Πατάει γερά, σηκώνεται για δύο, δεν βάζει δύναμη. Ζητάει και αλλαγή τώρα κατευθείαν από τους συμπαίκτες του. Ρακάς. De Pasta με τον Παναγόπουλο μπροστά του, έκανε το κόψιμο ο Στρεμιέτσνη. Θα το βρω. Κούρι. Μάζεψε. Οντός. Κατεβάσε το χέρι του Βρακάς, φέρει και το χέρι του αντιπάλου του. Πρώτο μαντικό αυτό για τους Escapers. Από την πρώτη εύστοχη βολή του Κοντού. Βάζει και την δεύτερη. 15-8 τώρα. Βρακάς. Μέσα με τον Στρεμιέτσνη. Και θα αποσυρθεί τώρα ο Βρακάς για να πάρει την θέση του Σιόπκας. Πούμε πως το πρώτο μάτς των δύο οι Escapers είχαν καταφέρει να επικρατήσουν με 50-51. Ένας μόλις πόντου διαφορά στο μάτς του πρώτου γύρου. Κοντός. Πήρε ο Κούριχ, έφτασε κοντά. Μπόρεσε να σκοράρει. Πήρε ο Σιόπκας. Ο Τσικλητής δεν σχολείται. Τώρα αυτός τον Σιόπκα. Καστή πάσα, αλλά στην περιφέρεια. Το σπίτι από τον Τσικλιτζή θα το πάρει τελικά το τρίποντο. Δεν θα το βάλει όμως. Ποντός. Σαν τέλος στα δεξιά. Φτάσει κοντά το Μανασίς, του δώσε την μπάλα. Ο Στρεμιέτσνη είναι κοντά του, τον παίζει καλή άμυνα, τον εμποδίζει να εκτελέσει σωστά. Και θα κερδίσουν την κατοχή μάλιστα οι Escapers. Τσικλητζής κατεβάζει στο 15-8, υπενθυμίζω το σκορ. Τελή, στο σχήμα μαζεύει ο Μανασίς. Αυτός είναι που θα οργανώσει και την επίθεση για τους Ρόζ. Σταματάει την τρίπλα, αφήνει δίπλα στον Παναγόπουλο. Παίρνει τα βήματα, θα κερδίσει και το φάουλ από τον Κοσμά. Να έχουμε και διακοπή τώρα για το time out των γηπεδούχων. Στη γραμμή ο Παναγόπουλος έχει στην πρώτη το 15-9. High
χάνει την δεύτερη, ο Κοσμάς μαζεύει το rebound. Τάγκας, ο οποίος έχει επιστρέψει το μάτς. Φτιάχνει την επίθεση τώρα για τους Γαλάζιους. Κυριετής, Σιόπκας, να συγχωρείτε. Φύγει και πάλι τον Τάγκα, αλλά έχει προηγηθεί το φάουλ. Το ομαδικό για τους Dreamers. Μας μπορέσει να κρατήσει, βγήθηκε όμως και αναγκάστηκε να πάει λίγο πιο πίσω. Λάθος πάσα στην συνέχεια, ο Κωνσταντέλος πήρε. Ανασύς, τα γερά, παίρνει τα βήματα και σκοράρει. 15-11. Σιόπκας, ψηλή πάσα του, πήρε ο Κωσμάς με τον Παναγόπουλο μπροστά του. Δεν μπορεί να τον κόψει κανονικά. Έχουμε το δεύτερο ομαδικό τώρα για τους Ροζ. Πόδιο έχουν και οι δύο ομάδες. Yeah. 16-11 τώρα. Κάνει την δεύτερη ο Κοσμάς. Παραμένει το συν 5. Κούριχ για τον Μανασί. Μετά από τρίπλα θα εκτελέσει ο Παναγόπουλος, ο κοντός εκεί μπήκε ανάμεσα και έκλεψε. Έρχεται όμως το καλάθι από τις απανότητες χαμένες ευκαιρίες των Dreamers. Σιόπκας ζητάει έξω ο Στρεμιέτσνη και θα εκτελέσει, είναι αδύναμο το σούτ όμως. Παναγόπουλος έφτασε κοντά. Θετικό rebound του Μανασί. Δεν θα σκοράρει ούτε αυτός. Και τελικά υπάρχει και φάουλ. Στον De Pasta. Ο Στρεμιέτσνη θα περάσει εκτός. Στην θέση του πέρασε ο Φράγκος. Χαγκάς, αυτός τον Κοσμά. Σιόπκας παίρνει το σκριν, βγήκε ο ψηλός πάνω του. Δεν μπορέσε να βρει τον δικό του ψηλό. Τώρα η μπάλα στον Κοσμά, ο οποίος ποστάρει. Πάει και ο Μανασής πάνω του. Δεν μπορούν όμως να το σταματήσουν, ούτε ο Κωνσταντέλος ούτε ο Μανασής. 18-11. Αγούρας αφήνει στον Κωνσταντέλο. Μανασής είδε το κόψιμο του Ελενίτσα, του πέρασε την πάσα, δεν σκόραρε. Τάγκας. Κρατάει. Με πάστα τώρα. Παίζει με τον Κοσμά. Και θα βγει νικητής τώρα. Αμένει μάχη για τον Κοσμά. Εφνιδιασμός τώρα για τους Ροζ. Μπαζούρας θα φτάσει μέχρι το lay-up για το 18-13. Το σηκώθηκε από τον πάγκο, έτοιμος να περάσει σε πολύ λίγο στο παιχνίδι. Σιόπκας από τα αριστερά, μαζεύει ο Βαζούρας. Ρίχνει ταχύτητα τώρα ο Ελενίτσας. Σε οργανωμένη επίθεση η Ροζ. Σαντέλος γυρίζει, αφήνει έξω. Μανασής για τρεις, δεν μπαίνει το καλάθι. Αντίδος Σιόπκας. Περνάει εξαιρετικά από δύο αντιπάλους. Φτάσει και μέχρι το τέλος. Εξαιρετική κίνηση. 20-13. Ο Μανασής. Παναγόπουλος εκτελεί αμέσως. Ο Κοσμάς βλέπει μπροστά του τον Φραγκό. Και πάλι ο Κοσμάς. Πάει με δύναμη. Μαζεύει. Ο Ελενίτσα ζητάει ηρεμία. 3-40 ακόμα για το ημίχρονο. Θα πίσω από την πλάτη. Και όμορφα τον Παναγόπουλο. Δεν μπορούσε και να τελειώσει καλά τη φάση. Τρεις αλλαγές από ό,τι βλέπω ετοιμάζονται από την πλευρά των Dreamers. Βέβαια, θα δεχτεί το φάουλ. Και τώρα θα περάσουν τα νέα πρόσωπα στο μάτς. Από την πλευρά των Escapers, στρέφει ο Καζαναστάσης, ενώ από την άλλη έχουμε Λαϊνιώτη και Μπαλατσό στο μάτς.
δύο αλλαγές τελικά έκαναν οι Dreamers. Πάστας. Σκόπιας αφήνει στον Καζ Αναστάση. Τελεία από το play. Δεν παίρνει το καλάθι. Θετικό rebound όμως στη Πάστα. Θα κερδίσει το φάουλ. Το έχει κάνει ο Μπαλατζός. Ο Δε Πάστας και μαζεύουν και το rebound οι Ροζ. Μανασίς Ρολαϊνιώτης στήριξε μπροστά το Τάγκας. Δεν μπορούσε να το σταματήσει κανονικά. Και έχουμε βολές τώρα για τον υψηλό, τον Dreamers. Στα 3 λεπτά ακριβώς έχει σταματήσει το ρολόι. Θα μας απομένω ακόμα για το ημίχρονο, ενώ αστοχή στην πρώτη προσπάθεια του Λαϊνιώτης. Κάνει και την δεύτερη. Μαλά στα χέρια του Τάγκα. Στοπιά στη γωνία. Μανασίς έχει αναλάβει το μαρκαρισμά του. Παρεί το δίποντο, δεν το βάζει, Καζαναστάσης ανανεώνει. Μια 14 επίθεση τώρα για τους Καλάζιους. Νομίσματα πίσω ο Σιόπκας. Θα τον Μανασί κλασικά μπροστά του, θα πάρει και πάλι το σούτ από μέσα απόσταση, αλλά είναι η ίδια η κατάληξη όπως νωρίτερα. Λενίτσας. Ωραία, βρήκε τον Μπαλατσό, δεν μπορούσε να εξαλεφθεί να εκτελέσει. Σιόπκας αφήνει στον Τάγκα. Βλέπετε αυτές τις επιλογές που έχει, φράγκος, έχει κόψει. Μέχρι και πάλι έξω. 5 δευτερόλεπτα. Περνάει ο Λενίτσας, έχει γίνει επιθετικό φαουλ κιόλας. Λενίτσας αφήνει στον Μανασί. Κάτι λιγότερο από 2 λεπτά ακόμα για το φινάλι της δεύτερης περίοδου. Λαϊνιώτης στο έδαφος, ο Τάγκας θα δεχτεί το φάουλ. Είναι το 5ο ομαδικό αυτό για τους Dreamers. Τάγκας. Σηκώνεται για 2. Δεν είναι καλό το σούτ. Όμως εκεί παρενέβη ο Σιόπκας. Έκλεψε την πάσα που πήγε να κάνει ο Λαϊνιώτης στον Μανασί. Σαν την Αλεπού εκεί τρύπωσε από πίσω. Και τώρα θα πάει στην γραμμή για 2 βολές. Πέσει 2-13. Και την δεύτερη με το 23-13 στο σύν 10 πλέον η γηπεδούχη. Σαν τέλος επιστρέφει για τους Dreamers. Παίρνει θέση του Λαϊνιώτη. Λεμίτσας. Μανασίς τώρα. Κάνει το βήμα στο πλάι, 10 δευτερόλεπτα. Ο Ζούρας στα 7. Θα το πάρει τελικά από εκεί, δίνει ύψος στο σούτ. Μας δίνει ο Τάγκας. Παίρνουν μπροστά τώρα οι Escapers. Να πλησιάζουμε στο τελευταίο λεπτό. Κάς θα αναστάσεις, αφήνει και πάλι στον Τάγκα. Σιόπκας. Δεν είναι δυνατή η πάσα του, δεν μπορούσε να πέρασει από τον Λελενίτσα. Μηδιασμός τώρα για τους Ροζ. Σιόπκας θα κάνει το φαουλ στον Λελενίτσα, ο οποίος έχει καταφέρει να σκοράρει κιόλας για το 23-15. Ενώ ο Βρακάς θα επιστρέψει στο μαντζί του Γαλάζιους.
όσο. Ο Ελενίτσας ετοιμάζεται για την πληρωματική βολή. Στοχή και σε αυτή για το 23-16. Καταρχάς 45 δευτερόλεπτα ακόμα στην περίοδο. Πάλι Βρακάς θα το πάρει τελικά το σουτ. Μπάλα βρίσκει στο σίδερο, καταλήγει και εκτός. Κατοχή είναι για τους Dreamers. Να δούμε αν θα μπορέσουν να μειώσουν κι άλλο πριν το φινάλε του ημιχρόνου οι φιλοξενούμενοι. Παλάσιος κάνει το στριφογύρισμα. Μπάλα παραμένει στα χέρια των Dreamers. Σαν τέλος. Βάλει πλάτη, δεν πέρασε η πάσα του. Ανανεώνεται το ρολόι. Καθώς έχουμε πόδι. Δευτερόλεπτα τώρα για τους φιλοξενούμενους. 19,8 για το φινάλε της τέταρτης περίοδου. Παλασσός έφτασε κοντά. Προσπαθεί να κρατήσει την μπάλα. Σηκώθηκε προς τον Δεπάστα και σκόραρε κιόλα. 23-18. 10 δευτερόλεπτα όλα για τους γηπεδούχους Σιόπρας. Δεν έχουν πολλά να δώσουν οι Dreamers. 3 δευτερόλεπτα, 2. Επάσα δεν θα πάρει το σούτ, έπρεπε να εκτελέσει. Τέλειος ο χρόνος και έμεινε η μπάλα στα χέρια των Escapers. Με το σκορ στο 23-18. Επιστρέψαμε και πάλι εδώ στο κλειστό του Περιστερίου. Ξεκίνησε μόλις και το τρίτο δεκάλεπτο. Με το σκορ στο 23-18. Οι Escapers από το ξεκίνημα έχουν τα ενία στο σκορ. Και τώρα βρίσκονται στο σύν 5. Ρενίτας για τους Dreamers. Στα τέλος για τον Μπαλατσό που έδειξαν εκεί. Ο Φράγκος αλλά και ο Κοσμάς. Κέρδισε το φάουλο ο Μπαλατσός. Νομίζω είναι χαμηλά. Ναι. Στην baseline. Ο παίκτης των Dreamers. Μπαλατσός είναι ολομόναχος στο πλάι. Δεν πήρε όμως μια καλή εκτέλεση. Φωνές από τον Τάγκα γιατί έμεινε μόνος ο παίκτης των Dreamers εκεί στη γωνία. Τον έχασε η άμυνα. Φράγκος. Μας αφήνει και πάλι έξω. Στην άλλη πλευρά τώρα για τον Σιόπκα. 4 δευτερόλεπτα, δεν θα εκτέλεσει αυτός. Ο Δεπάστας θα χάσει την μπάλα στην εκτέλεση. Αφήνουν τώρα στον εφηδιασμό η Ροζ. Λενίτας θα τελειώσει καλά τη φάση για το 23-20. Στο τρίποντο πλέον πλησιάζουν οι φιλοξενούμενοι. Φωνές συνεχίζονται από τον Τάγκα. Μας γυρίζει και μπορεί να νικήσει τον αντιπαλό του, όμως ο ίδιος θα γραπώσει και πάλι την μπάλα και με τη δεύτερη ευκαιρία θα βρει στοχό. Το 25-20. Κρατάει ο Κούριχ. Πέρασε η μπάλα στον Κωνσταντέλο. Από στο χέρι του Κοσμάς τον βρήκε. Κάνει το δεύτερο ομαδικό για τους γηπεδούχους. Τρίτο φάουλ μάλιστα για τον Κοσμά. Κωνσταντέλος στα δεξιά με 7 δευτερόλεπτα στην κατοχή του. Περνάει πάσα ο Σιόπκας είναι εκεί για να κλέψει. Φεύγει και στο ανοιχτό γήπεδο. Τελειώνει την φάση αποτελεσματικά 27-20. Στο συν 7 οι Escapers. Θέλει να μειώσει, θα τα καταφέρει ο Λενίτσας 27-22. Λενίτσας ο οποίος είναι ο μόνος παίκτης που σκοράρει μέχρι στιγμής στην τρίτη περίοδο για τους Dreamers. Ο Πάστας πάει προς τα μέσα, δίνει το κατάλληλο ύψος στην μπάλα για να καταλήξει το σκαλαφιού. 29-22. Παλεύει και να κρατήσει ο Κούριχ. Καταφέρνει. Λενίτσας.
Στέκεται μπροστά από τον Βρακά. Θα βρει και άλλο καλάθι ο ίδιος. 29-24. Κρατάει επιθετικά την ομάδα του Ελενίτσα σε αυτά τα πρώτα λεπτά που έχουμε αγωνιστεί στο δεύτερο ημίχρονο. Πάσα για τον Φράγκο. Σιωπικά θα πάει προς τα μέσα. Αλλάζει χέρι και εκτελεί αποτελεσματικά. 31-24. Στα τέλος. Μπάλα στα χέρια του Κούριχ. Θα πάρει τον τρίποντο από την κορυφή. Δεν θα του κάνει το χαδερή μπαλά. Μαζεύει ο Δεπάστας. Λάθος πάσα. Ελενίτσας θα την εκμεταλλευτεί. Θα κερδίσει και το φαουλ από τον Βρακά. Έχει τραυματιστεί ο παίκτης των Dreamers. Πάμε σε μια διακοπή και επιστρέφουμε σε λιγάκι. Ο Ελενίτσας πέρασε εκτός, ας ευχηθούμε να μην είναι τίποτα τόσο σοβαρό. Και ο Κοντός έχει πάρει την θέση του και είναι και ο παίκτης που θα εκτελέσει τις βολές έπειτα από το φαουλ που κέρδισε ο παίκτης του νωρίτερα. Αστοχή στην πρώτη του, 31-24 παραμένει. Βάζει την δεύτερη για το 31-25. Παρακάς παίζει με τον Κοσμά και δύο μπροστά του εκείνος. Γι' αυτό προτίμησε την πάσα. Βρακάς από αρκετά μακριά, ίσα ίσα βρήκε Στεφάνη μπάλα. Σαντέλος πάει από τα δεξιά, σηκώνεται, δεν μπορεί να σημαδέψει σωστά. Σε φεύγει ο Κοσμάς, πατάει γκάζι. Μέχρι την άλλη πλευρά, φτάσε μόνος του μέχρι την αντίπαλη ρακέτα, μάζεψε και ο ίδιος το rebound, παλεύει και η κόντρα σε δύο. Δεν μπορεί τελικά να κερδίσει κάτι. Κοντός. Ίσως το Λαϊνιώτη. Μαζούρα θα εκτελέσει. Βάλα στο σίδερο. Βρακάς, 5-45. Ακόμα για το φινάλι της περίοδου. Κοσμάς πήρε αυτό τον Σιώπκα. Τελεί από το πλάι, δεν παίρνει το καλάθι, μαζεύει ποιος, κανείς, η μπάλα καταλήγει εκτός. Και έχουμε κατοχή για τους Ρόζ. Στρεμιέτσνη περνάει στο μάτς για τους Escapers, όπως και ο Τζικλιτζής θα επιστρέψει. Πατσούρας. Χέρι με χέρι ο Κοντός. Μπροστά του τον Τσικλετζή. Θα του κάνει το φαουλ εκείνος. Ενώ ο Μανασής τώρα επιστρέφει για τους Dreamers, τα δύο Βαζούρας. Στα τέλος. Ο Μανασής αντίθετα από το screen. Βρήκε τον διάδρομο, κόπηκε όμως από τον Καζαναστάση. Κλειτζής τώρα. Σιώπκας φτάνει κοντά, πηδάει μπροστά από το ψηλότερο Λαϊνιώτη. Θα πάρει και εκεί στο rebound. Νέα δευτερόλεπτα τώρα για τους Escapers. Σεμιέτσνη. Δεν είναι καλό το shoot. Καταναστάσεις. Ακόμα μια επίθεση για τους Γαλάζιους. Φράγκος. Είναι στον Σιώπκα ξανά. Τελεί μέσα μετά από τρίπλα και θα το βάλει τώρα. 33-25. Ανασίς. Τελεί για δύο. Βγήκε και βγήκε η μπάλα. Τσικλιτσής λέγω απέναντι τον Σιώπκα. Αυτός θα αναλάβει να κατεβάσει. Φτάνει και μέχρι το τελείωμα που θα φέρει τους δύο πόντους. 35-25 στο σύν 10. Οι Escapers, οι οποίοι ξεφεύγουν τώρα. Και πάλι νωρίτερα υπερθυμίζω είχαν πλησιάσει σε απόσταση 5 πόντων. Οι Dreamers. Με ένα σέρι 5. Με ένα σέρι 5-1. Ξεφεύγουν ξανά. Οι
γηπεδού, η οποία είναι στην επίθεση με τον Σιώκα. Κάνει τις τρίπλες. Πατάει γερά ανάμεσα από δύο, θα βρει και πάλι το δρόμο προς το καλάθι. 37-25, τρίτο συνεχόμενο καλάθι από τον Σιώκα, ο οποίος παίρνει από το χέρι του. Παίρνει από το χέρι την ομάδα του στις τελευταίες φάσεις και την οδηγεί στο σύν 12. Λαϊνιώτης σπιείται, δύσκολη ενέργειά του, δεν θα φέρει αποτέλεσμα. 3 και 10 ακόμα. Σιώκας για ακόμα μια ενέργεια, αυτή τη φορά είναι άστοχος. Κοντός. Φύνει δίπλα του στον Μανασί. Και από αυτές τις κινήσεις προτιμάει να κρατήσει, έχει φτάσει κάτω από την αντίπαλη ρακέτα. Ο Κούριχ τον τροφοδότησε όπως έβλεπε ο Μανασής και γίνεται το 37-27. Φράγκος. Τσιγκλητής στα αριστερά, Σιώκας με συγχωρείτε. Δίνει το καλάθι, σφαλιάρα στην μπάλα από τον Καζαναστάση. Σιώκας θα πάρει και πάλι την προσπάθεια, θα φτάσει μέχρι το καλάθι. Θα κερδίσει και το φάουλ, 39-27. Σιώκας είναι ο πρωταγωνιστής μέχρι στιγμής από την πλευρά των Escapers. Δεν διστάζει να τα βάλει και με τον ψηλότερο Λαϊνιώτη, τον οποίο νίκησε στη συγκεκριμένη φάση. Και έχει τώρα και μια βολή να εκτελέσει. Θα την βάλει και αυτή, 40-27. Κοντός. Και ο Μανασής. Κοντός εκτελεί, αλλά στο σίδερο. Παλεύει και μαζεύει ο Παναγόπουλος, παραμένει στην επίθεση η Ροζ. Μανασής, ψάχνει να βρει τον ψηλό. Μάχεται αυτός για την κατοχή, έχουμε τζάμπολ και η μπάλα είναι για τους Dreamers, όπως δείχνει το βελάκι. Μανασής παίρνει, πατάει γερά, σηκώνεται, δεν είναι καλό όμως το σουτ. Σιώκας βλέπει απέναντι μόνο του τον Τσικλιτζή. Θα επιχειρήσει ένα τρίποντο, θα κάνει airball. Κουρίχ σταματάει, αφήνει στον Κωνσταντέλο. Διεκδικεί στην μπάλα, κρατάει όμως ο Πρίστον Dreamers. Ψάχνει επιλογές στον Κουρίχ. Σε 7 δευτερόλεπτα ακόμα για το φινάλε της επίθεσης. Τελείο, ο Κωνσταντέλος προλαβαίνει το ρολόι, ευτυχή κιόλας, 40-30. Ένα και 15 ακόμα για το τελείωμα της τρίτης περίοδου. Πες Αναστάσης, Τσικλιτζής, θέλει να απαντήσει, θα το κάνει. 43-30. Θα περάσει η πάσα του. Ωραία, θα περάσει ο Σιώκας, το φύγει πάρα όμως στην συνέχεια. Φύγει με το λάθος. Μανασής τώρα. Αφήνει στον Παναγόπουλο με το δεξί χέρι, αυτός θα εκτέλεσε σωστά. 43-32. Ένα μισό λεπτό να απομείνει ακόμα στην περίοδο. Σιώκας στα 10. Στο εδάφος ο αντιπαλός του, συνεχίζεται κανονικά το μάτς. 5 δευτερόλεπτα τώρα για τους Escapers. Από αρκετά μακριά ο Τσικλιτζής θα πάρει το σουτ. Airball όμως θα καταλήξει προσπάθεια. Και έχουμε τώρα 11,6 το ρολόι, όλα για τους φιλοξενούμενους. Κουρίχ. 10 δευτερόλεπτα, 7 τώρα. 4-3, ο Κουρίχ κρατάει. Δεν ξέρω αν έχει δει το ρολόι ο Κουρίχ. Δεν το είχε δει όπως φάνηκε.
και έτσι δεν θα βρουν κάποια εκτέλεση οι Dreamers. Φινάλι λοιπόν για τη τρίτη περίοδου και το σκορ στο 43-32. Μπήκαμε μόλις και στο 4-10 λεπτό του μάτς. Στο 23-32 βρισκόμαστε. Στο σύν 11 οι Escapers, οι οποίοι κρατούν μια διψήφια διαφορά στα χέρια τους. Θα μεγάλες τώρα κι άλλο με το τρίποδο του Φράγκου. 46-32 πλέον. Στο σύν 14 η διαφορά. Κωνσταντέλος. Γυρίζει ο Παναγόπουλος. Μαζεύσε ο Τσικλητζής. Σεντσέν, Κρεμινιέτσνη, με συγχωρείτε. Ο Τάγκας. Φράγκος επιχείρησε ακόμα ένα σούτ, θα το βάλει και αυτό. Δεύτερο συνεχόμενο δικό του. Ξεκινάει ζεστά την τέταρτη περίοδο. Και φέρνει το σκορ τώρα στο 49-32. Μανάση στην κορυφή. Τον Κούριχ. Τα δευτερόλεπτα τώρα. Παναγόπουλος από μέση απόσταση θα καταλήξει μέσα η μπάλα. 49-34. Κλητσής. Τον κυνηγάει τον κατά δύο και ο Μανασής. Τύρω Τάγκας χέρι με χέρι. Θα στα αριστερά στον Τσικλητζή. Πάρει τελικά το σούτ αφού δίστασε αρχικά. Θετικό rebound από τον Σεμιέτσνη. Ταγκάς. Το δεξί χέρι ο Κοσμάς δεν μπορεί να σκοράρει αρχικά. Επέμεινε όμως στην συνέχεια και δικαιώθηκε. 51-34 πλέον. Γιάννησαμε το πρώτο δίλεπτο στην τέταρτη περίοδο. Ο Μανασής πέρασε εξαιρετικά, έφτασε και μέχρι το lay-up. 51-36. Εκείνη και το λάθος. Τρίποντα από τη γωνία του Χούρι. Θέλησε να το πάρει. Δεν του λειτουργήσε αυτή η επιλογή, δεν μπορούν όμως να καθαρίσουν. Το rebound οι Γαλάζιοι. Κωνσταντέλος. Κάνει το foul ο Στρενιέτσνη. Και έχει κερδίσει και το φόλο αφού έχει σκοράρει ο Κωνσταντέλος. 51-38. Βάζει και την βολή για το 51-39. Ακόμα ένα λάθος από τους Γαλαζιούς. Πανωτάλα στις τελευταίες φάσεις. Χαρίζουν κατοχές στους Dreamers και τώρα είναι η σειρά του Κούριχ να πάει στην γραμμή, ενώ ο Φράγκος έκανε και το τρίτο του φάουλ. Στη γραμμή τώρα ο Κούριχ για να εκτελέσει τις βόλες που πιάρισε νωρίτερα πριν το time out των Escapers. Γιατί δεν λειτουργήσαν με καθαρό μυαλό στις τελευταίες φάσεις. Έκαναν δώρο κάποιες κατοχές στους αντιπάλους τους. Αυτή τώρα θα μειώσουν σε 51-40 με την εύστοχη βολή του Κούρι. Σιόπκας. Παίρνει κεφάλι από τον Τάγκα. Φραγκός. Τελεί για 3. Μπαίνει το καλάθι. Με ποιον είναι η μπάλα να δούμε. Με τους Escapers είναι και πάλι, όπως λένε οι διαιτητές. Με 14 δευτερόλεπτα τώρα για τους γηπεδούχους. Κοσμάς έχει πάλι πλάτη τον Παναγόπουλο. Πέρασε ο Τσικλητζής, σπάσιμο της μέσης. Βρέθηκε στο παρκέ και ο Κοσμάς τώρα. Αλλά έκλεψε ο Κωνσταντέλος. Ο Βαζούρας θα εκτελέσει κιόλας για 3. Δεν παίρνει το καλάθι, μαζεύει ο Σιόπκας. Κάτι λιγότερο από 7 λεπτά ακόμα για το τέλος.
Πως μας θα πάρει εξαιρετικά, θα τελειώσει την φάση με την assist του Σιόπκα. Με το 53-40. Ανασίς. Πέρασε, έφτασε από τα αριστερά μέχρι μέσα. Με το 53-42. Είναι ο λάθος. Πώς μας καθαρίζει την φάση. Τσικλιτζής έχει φύγει στην άλλη πλευρά, Σιόπκας τον βρήκε. Πάρα πολύ ωραία. Και εκείνος δεν λάθεψε για το 55-42. Πατάει γερά, σηκώνεται ο Κωνσταντέλος, ευστοχή. Γρήγορο καλάθι από τους Dreamers. 55-44. Φάουλ τώρα του Βαζούρα. Και θα γίνουν και οι αλλαγές και από τις δύο πλευρές. Ο Καζαναστάσης παίρνει στο μάτι για τους Escapers. Ενώ για τους Dreamers έχουμε Λαϊμιώτη, Κοντό και Μπαλάτσο στο μάτι τώρα. Σιόπκας. Τον ψηλότερο Λαϊνιώτη, δεν μπορεί να τον προλάβει εκείνος. Το έκανε το φαουλ. Είναι το πέμπτο φαουλ του Λαϊνιώτη. Θα πέρασει εκτός. Είναι ήδη σύμπαινος στην γραμμή. Ο Σιόπκας. Στοχής στην πρώτη, και στην πρώτη λέω, στοχής στη βολή. Για το 58-44. Στα αριστερά, Παναγόπουλος γυρίζει μπροστά από δύο υψώμενα χέρια, Μανασίς αγραπώ στην μπάλα. Φαίνει ξανά στα 8 δευτερόλεπτα τώρα. Βρίσκει την πάσα για τον Βαζούρα, εκτελεί στα 3. Μπάλα συστημένη στα χέρια του Τάγκα. Φράγκος. Ζητσο Σιόπκας πήρε ψηλά, δεν μπορούσε να εκτελέσει κατευθείαν. Και τελικά πέρασαν, εκμεταλλευτεί αυτή η επίθεση για τους Escapers. Και πάλι για τους Dreamers. 5 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Κοντός Παναγόπουλος έχει μπροστά τον Καζαναστάση. Προσπαθεί να πλησιάσει μέσα με μια τυφλίπασα. Επιχείρησε να βρει τον Βαζούρα. Έκλεψαν οι γαλάζιοι. Γλιτζής λίγο πιο μπροστά από το κέντρο. Ωραία, πέρασε στο Καζαναστάση, έφτασε κοντά αυτός. Το τελείωμα του όμως είναι αρκετά κακό. Ζητάει και συγγνώμη από τους συμπαίκτες του. Έχει την χαμένη ευκαιρία, ο Τάγκας πάει να επαναφέρει. Στην κορυφή ο Σιόπκας. Αταϊγκάζι φτάνει μέχρι το τέλος. Ο Παναγόπουλος έχει κάνει το φάουλ. Στην γραμμή των βολών τώρα ο Σιόπκας. Τα 49-44. Χάνει την δεύτερη ο Σιόπκας. Το rebound στα χέρια των Dreamers. Μαζούρας. Παναγόπουλος με χώρα. Σταματήσει, θα κοπεί και αντικανονικά από τον... τον Τσικλιτζή, από τον Σιόπκα νομίζω, έχει γίνει το φάουλ. Δεν προλάβα να δω. Μαζούρας. 9 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Παίζει με τον Παναγόπουλο. Γυρίζει αυτός, δεν σχοράρει. Αγκάς, περνάει το κέντρο. Μπαλά φτάνει στον Σιόπκα.
Πάει αντίθετα το screen, μένει πάνω του κοντός. Ταγκάς θα το πάρει το τρίποντο. Φαζουράς. Παίζει με τον Κούρι, παίρνει και πάλι ο Βαζούρας από τον κοντό. Υπάρχει φάουλ. Είναι το τέταρτο ομαδικό αυτό για τους Escapers. Και γίνει και ψηλά στην προσπάθεια του Βαζούρα. Οπότε έχουμε βόλες για τον παίχτη των Dreamers. Μέσα η πρώτη. Βάζει και την δεύτερη για το 59-46. Ταγκάς. Αλλάζει τα μαρκαρίσματα. Μπαλά. Γυρίζει για να φτάσει στον Σιόκα, ο οποίος θα εκτελέσει τον μεσηγόρητο στην τσικλιτζή. Αυτός πήρε το σουτ. Αυτό έχει όμως. Παρέμεινε το 59-46 με 3-20 να απομένει για το τέλος. Γυρίζει ο Μπαλατσούς, κάνει και το βήμα πίσω, πολύ ωραίο καλάθι. 59-48. Γυρίζει τώρα επάνω στον Φράγκο. Έγινε και το φάουλ, που είναι το τέταρτο και για τους φιλοξενούμενους. Κάθε φάουλ από εδώ και πέρα θα είναι βολές και για τις δύο ομάδες. Ξεχάστηκε εδώ η άμυνα, αδράνησε. Ο Σιόκας πήραν ενόχλητος, είπε και ευχαριστώ. 61-48 πλέον. Κοντός. Παλατσός θα κοπεί στα ίσα. Μπαλιά είναι για πάλι όμως για τους Dreamers. Αυτό δευτερόλεπτα τώρα στο ρολόι. Βαζούρας. Περάσε ο κοντός. Αυτός έχει κάνει το φάουλ. Όχι, δεν υπάρχει κάποιο φάουλ. Η μπάλα είναι για τους Dreamers. Δύο δευτερόλεπτα, ένα. Δεν προλαβαίνουν να εκτελέσουν οι φιλοξενούμενοι. Τι μετράει. Να δούμε. Όχι, δεν μετράει τελικά το καλάθι. Σιόκας. Τελεί για δύο. Εδώ βάζει Μανασής. Μανασής. Ο Παναγόπουλος, ο Βαζούρας βρέθηκε κάτω από τη ρακέτα, θα εκτελέσει σωστά, θα κερδίσει και το φάουλ. 61-50. Στους 11 από τους διαφορά, 2 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα ακόμα για το φινάλε. Ο Βαζούρας στα στοχή, θετικό rebound όμως για τους Ροζ. Μανασίς βρίσκει την πάσα έξω. Βαζούρας ξεμαρκάρεται και στοχεί για 3. 61-53. Σιόκας. Δεν θα παρατήσει τόσο εύκολα οι Dreamers, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ταγκάς. Πάει ο Σιόκας στα 7. Σηκώνεται εκτός ισορροπίας, μαζεύει ο Μανασίς. Τελευταίο 1,5 λεπτό. Φτάει ο Μανασής, αυτόν θα πάει μπαλά. Εκτελεί. Δεν θα του κάνει το χατήρι μπαλά, άτυχος εδώ, αλλά πήρε ο ίδιος. Το χάσε όμως και από κοντά. Παλεύει και να κρατήσει, έχουμε τζάμπολ. Η κατοχή είναι για τους Dreamers. Παναγόπουλος θα το επιχειρήσει και αυτό στο τρίποντο. Δεν ήταν άσχημο, αλλά
Δεν κατέληξε εντός καλαθιού και έχουμε και φάουλ στην συνέχεια. Συμπληρώθηκαν τα ομαδικά και από τους Dreamers. Έχουμε βολές. Τάγκας στην γραμμή λοιπόν. Αστοχή στην πρώτη. Ανοιχτή την δεύτερη. Ένα λάθος το 61-53. Κοντός θα το πάρει το σουτ. Άρα πολύ θα καταλήξει η προσπάθεια. Και σιγά σιγά η κλεψίδρα αδειάζει με την απόσταση να είναι στους 8 πόντους. Σλόπκας θα πάρει. Όπως είναι λογικό θα πιέσουν παντού. Τώρα οι Dreamers, καταναστάσεις. Πιέζεται, αφήνει τον Τάγκα. Τελευταία δευτερόλεπτα. Τάγκα ζητάει την πάλι στα χέρια του, 7 δευτερόλεπτα τώρα. Περνάει, σηκώνεται, έγινε το φάουλ από τον Μπαζούρα. Νομίζω πως με 4 δευτερόλεπτα να απομένουν. Θα προτιμούσα να μην έχει γίνει αυτό το φάουλ οι Dreamers. Θα πάει τώρα στη γραμμή ο Μπαζούρας. Ο Τάγκας. Και έχει ευκαιρία να φέρει και πάλι τη διαφορά στους 10. Αστοχή όμως την πρώτη, παραμένει το 61-53. Βάζει τη δεύτερη, 62-53. 43 δευτερόλεπτα ακόμα. Όλο από τον Τάγκα τώρα. Σειρά για τους streamers να εκτελέσουν βολές. Κοντός το βάζει την πρώτη. 62-54. Βάζει και την δεύτερη. 62-55 τώρα. Μένουν ψηλά οι Ρος για να πιέσουν. Ωραία, πάσα σπάει την πίεση. Ο Σιόπκας. Ήταν στην άλλη πλευρά. Οι Γαλάζιοι, καταναστάσεις. Φύγει έξω στον Τάγκα. 27 δευτερόλεπτα ακόμα. Θα γίνει το φόλο από τον Μανασί. Και ο Τάγκας θα ξαναπάει στην γραμμή. Νωρίτερα υπενθυμίζω. Έβαλε τη μία από τις δύο. Ετοιμάζει τώρα για την πρώτη από τις δύο. Θα την βάλει, 63-55. Μέσα και η δεύτερη. 64-55. Κοντός. Φτιάξε ένα γρήγορο σουτ, θα το βάλει. 64-58. Και συνεχίζεται από τους Ρος. Ο Μανασίς θα κάνει τώρα το φάουλ. Και ο Σιόπκας θα πάει τώρα στην γραμμή της φιλανθρωπίας. Όχι, με συγχωρείτε, ο Τσικλιτζής είναι. Τσικλιτσής χάνει την πρώτη. Θα βάλει την δεύτερη. 65-58. Κοντός.
Παίρνει ένα σούτ εκτός ισορροπίας. Δεν μένει το καλά. 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Μανασής είναι μόνος του. Ούτε αυτό θα σημαδεύει σωστά. Και έτσι φτάνουμε προς το φινάλε. Νίκη λοιπόν για τους Escapers. Θα πάνε στο 15-4. Στο 11-9, καθώς ηττήθηκαν σήμερα με 65-58.